Χθες τα μεσάνυχτα στην Κομοτηνή, εκεί την περίμεναν στο δημοτικό στάδιο πολλοί φίλαθλοι για να γιορτάσουν μαζί τη σπουδαία αυτή νίκη. Ενώ τεχνική ηγεσία και παίχτες ήταν ιδιαίτερα αισιόδοξοι για τα δύο εναπομείναντα παιχνίδια με Κέρκυρα και Ηλυσιακό, αφού η νίκη του Πανθρακικού σε αυτά τα δύο παιχνίδια θα οδηγήσει την ομάδα της Κομοτηνής για πρώτη φορά στην ιστορία της στη Super League. Η μεγάλη και πιο κρίσιμη βαθμολογική σημασία νίκη που πέτυχε ο Παθραϊκός με σκορ 2-1 στον Εύωσμο επί του Αγροτικού Αστέρα έφερε την ομάδα του νομού Ροδόπη σε θέση ισχύως απέναντι σε Ιωνικό και Πας Γιάννηνα, αφού με 54 βαθμούς ανέβηκε στην τρίτη θέση ενάντια 53 των άλλων δύο, μια θέση που τον οδηγεί στη Super League αν κάνει το καθήκον του την Τετάρτη με Κέρκυρα στην Κομοτηνή και την Κυριακή στον Ηλυσιακό. Τι να πω για αυτή την ομάδα, τι να πω, μας έχει πάρει τα μυαλά. Έχουμε ανέβει η πόλη μια ομάδα. Αυτό που λέγαμε πριν λίγο καιρό έγινε τελικά. Όχι μόνο υπήρχαν ελπίδες, τελικά ανεβήκαμε, ανεβαίνουμε. Καλούμε όλο τον κόσμο την Τετάρτη να το κάνουμε γιορτή και να συνεχίσουμε και στα Ελίσσια και εκεί μια μεγαλύτερη γιορτή. Εκεί θα είναι όλο Κομοτηνή, δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε. Την Τετάρτη όλοι στην Κομοτηνή, όλοι. Και οι ευρύτες για να προλάβουν να δουν την ομάδα πώς ανεβαίνει στην Α' γιατί θα τους έχουμε εδώ κοντά μας στη Super League. Οι φίλαθλοι της Κομοτηνής μετά τα ευχάριστα αποτελέσματα της 32ης αγωνιστικής την 25η Μαΐου ξεχύθηκαν στους δρόμους περιμένοντας μέχρι αργά τα μεσάνυχτα στο στάδιο την αποστολή της ομάδος και όλοι μαζί τραγουδούσαν συνθήματα για την άνοδο στη Super League για πρώτη φορά στην ιστορία του Παθραϊκού, κάτι που δεν φαντάζει πλέον όνειρο. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια μέχρι εδώ. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε καταφέρει πολύ σημαντικά πράγματα και μένουν δύο παιχνίδια έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε τους στόχους που έχουμε βάλει. Δύσκολα παιχνίδια, αλλά παρόλα αυτά έχουμε δείξει ότι έχουμε μια σταθερότητα και πιστεύουμε να τερματίσουμε έτσι μέχρι το τέλος. Θερμή και οι φίλαθλοι του Πανθρακικού βλέπουμε εδώ. Σίγουρα, εντάξει, αυτή τη στιγμή όλη η πόλη ζει για αυτό το πράγμα. Όλοι θέλουμε να ανέβει η ομάδα Super League, είναι μεγάλη υπόθεση και πιστεύω ότι στο τέλος θα καταφέρουμε. Την Τετάρτη πρέπει να κερδίσουμε εδώ την Κέρκυρα, πιστεύω θα τα δώσουμε όλα. Πετυχαίνουμε κάτι πολύ σημαντικό για τον νομό, πρωτόγνωρο. Έχουμε πολύ καλή ομάδα, είμαστε όλοι φίλοι, όλη την Τετάρτη στο γήπεδο, να δώσουμε μια πολύ μεγάλη χαρά στον κόσμο μας. Τους ευχαριστούμε που ήταν εδώ σήμερα, που ήταν στη Θεσσαλονίκη και θα κάνουμε τα πάντα να κάνουμε τα όνειρά τους πραγματικότητα. Τίποτα δεν τυχαίνει, τίποτα δεν είναι τυχαίο στο ποδόσφαιρο. Γίνουν όλα μέσα από τη σκληρή δουλειά και από τις φιλοδοξίες προσωπικές που έχει ο κάθε ποδοσφαιριστής. Όταν ξεκινήσαμε σίγουρα δεν πιστεύαμε ότι θα φτάσουμε τόσο ψηλά, αλλά αφού βγήκε στην πορεία το κυνηγήσαμε και αποδείξαμε σε όλους ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Τεχνική ηγεσία και ποδοσφαιριστές είναι αισιόδοξοι για την έκβαση του πρωταθλήματος, πιστεύοντας ότι είναι πλέον στα πόδια τους η άνοδος στη Super League, αρκεί να δουν το μάτς της Τετάρτης με την Κέρκυρα και της Κυριακής με τον Ηλυσιακό σαν δύο τελικούς. Εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από εμάς. Δηλαδή έτσι ώστε να παραμείνουμε εκεί ψηλά στην τριάδα και να γίνει αυτό το όνειρο, το όραμα όλης της πόλης, όλου του νομού μας και να γραφτεί η ιστορία του Παθρακικού και στη Super League γιατί δεν έχει ξανασυμμετέχει σε αυτό το πρωτάθλημα. Από εδώ και πέρα αγωνιστικά έχουμε κάποια προβλήματα στους δύο επόμενους αγώνες που δεν υπάρχουν εδώ προβλήματα, ό,τι και να έχουμε, εμείς όποιοι και να είναι πρέπει να είμαστε γίγαντες, να πάρουμε αυτά τα δύο παιχνίδια, τύχη είναι στα πόδια μας. Εμείς δεν πρέπει να την ξανακλουτσίσουμε γιατί θα είναι κρίμα, δείξαμε χαρακτήρα φέτος όλη τη χρονιά. Παρά τις δυσκολίες που συναντήσαμε και την πίεση που είχαμε, πιστεύω ότι ανταποκριθήκαμε μέχρι τώρα και έτσι πρέπει να τελειώσουμε. Τύχη είναι στα πόδια, στα χέρια μας σε όλους. Δεν θέλω να προτρέχουμε. Έχουμε ακόμη δύο σημαντικά παιχνίδια. Αρχίζει γενομένο από την Τετάρτη και μετά... Κάτσε λίγο. Μπράβο ρε Πασά μου, Μακάρι να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την Κυριακή. Εμείς είμαστε συγκρατημένοι, έχουμε ακόμη δύο παιχνίδια. Όπως είπες τώρα πλέον η τύχη είναι στα χέρια και στα πόδια τα δικά μας. Έτσι. Και είναι ευχής έργων όλων, Θεού θέλοντος το που λένε, να γράψουμε ιστορία. Γιατί για τον Πανθρακικό θα είναι και η πρώτη φορά στα σαλόνια. Θέλω να πιστεύω ότι θα τελειώσουν όλα θετικά.
Για μένα είναι κάτι το πρωτόγνωρο αυτό που ζω εδώ πέρα στη Κομοτηνή. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο της Κομοτηνής που μας στηρίζει. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να καταφέρουμε να πάρουμε την άνοδο στη Super League. Είμαστε πολύ συγκεντρωμένοι σε αυτό που κάνουμε και πιστεύω θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Όλα καλά λοιπόν μετά τη χθεσινή νίκη, βάσιμες πλέον οι ελπίδες για άνοδο στην Super League και βεβαίως όλοι οι κάτοικοι της περιοχής είναι ικανοποιημένοι. Το περιμέναμε αυτό. Ήσασταν σίγουρος? Σίγουρος όχι, αλλά το περιμέναμε. Παρ' όλα αυτά μένουν άλλες 2 αγωνιστικές μέχρι τη λήξη του πρωταθλήματος. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει πρόβλημα πλέον. Ότι θα τα πάρουμε. Θα τα πάρουμε έτσι κι αλλιώς. Αρκετή και η στήριξη των φιλάθλων της Κομοτηνής προς την ομάδα. Ναι. Κάθε Κυριακή 5.000 κόσμος. Πολύ σημαντικό το γεγονός και θα βοηθήσει και στην ανάπτυξη του τόπου το αν ανελειπεί η ομάδα. Ασφαλώς, βέβαια, όλος ο κόσμος περιμένει να βγει ο Παθρακικός για να ακουστεί και η Κομοτηνή αλλά και να πάρει και ο τόπος μια ανάσα. Ήταν ένα ωραίο παιχνίδι, πάλεψε άξια ο Παθρακικός και το πήρε στα ίσια το παιχνίδι. Και είμαστε γι' αυτό πάρα πολύ χαρούμενοι. Και πιστεύουμε ότι και τα άλλα τα 2 τα παιχνίδια θα τα πάρουμε. Ένα εδώ μέσα με την Κέρκυρα και κάτω ένα στον Ηλυσιακό. Η άνοδος έτυχε ή πέτυχε? Η άνοδος μετά από κόπους και αγώνες πιστεύουμε ότι έχει πετύχει. Η Εθνική ήταν στόχος που επετεύχθη δηλαδή? Όχι, δεν ήταν στόχος. Δεν ήταν στόχος. Λόγω των αποτελεσμάτων. Αλλά μας ήρθε. Και εφόσον από τη στιγμή που μας έρχεται, το κυνηγάμε. Η ομάδα είναι έτοιμη να υποστηρίξει όμως την παραμονή της στην Εθνική? Αυτό θα το δούμε στο μέλλον. Πάντως, σαν Κομοτηναίος και σαν φίλα και σαν οπαδός, εν πάση περιπτώσει, της ομάδας, πρέπει να είστε πολύ περήφανοι. Βέβαια, περήφανος. Δόξα στον τόπο μας. Τώρα ραντεβού όλη την Τετάρτη? Όλοι. Από τις 4.30 ώρα. Ώστε να γίνει και φιέστα στο επόμενο παιχνίδι. Καταρχήν δεν έχω χάσει αγώνα του Πανθρακικού μέσα έξω. Είμαι ίσως ο μοναδικός από τους λίγους φιλάθλους που έχω ακολουθήσει την ομάδα σε όλα τα παιχνίδια. Είμαι βέβαιος ότι την Τετάρτη θα κερδίσουμε και νομίζω ότι την Τετάρτη το βράδυ θα πανηγυρίζουμε την άνοδό μας, γιατί πιστεύω ότι το παιχνίδι με τον Ηλυσιακό θα είναι αδιάφορο από την πλευρά του Ηλυσιακού. Η ομάδα, το ηθικό της ομάδας έχει ανεβεί μετά τη χθεσινή μεγάλη νίκη και δεν διανοούμε ότι υπάρχει περίπτωση η ομάδα του χρόνου να ξαναπαίξει στη Β' Εθνική. Του χρόνου είμαστε από σήμερα, εγώ πιστεύω, στη Β' Εθνική. 45 χρόνια πορείας του Πανθρακικού και τώρα βρισκόμαστε στο όνειρο κοντά που λέγεται Α' Εθνική, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι και νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν οι Κομοτηναίοι φίλοι και να στηρίξουν την ομάδα μέχρι και το τελευταίο λεπτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά έχω μια ανησυχία. Μήπως δεν μας αφήσουν 2 ομάδες της Τράκης να ανεβούν στην Α' Εθνική. Αυτή την ανησυχία έχω μόνο. Αλλιώς χαίρομαι πάρα πολύ. Περήφανος, έτσι, γιατί. Περήφανος, ναι.